Μαζί μας σήμερα στο Volley League TV έχουμε τον Θάνο Μαρούλη, μία μέρα μετά την μεγάλη επιτυχία του Παναθηναϊκού στη Θεσσαλονίκη επί του ΠΑΟΚ και λίγο πριν από το ντέρμπι με τον Ολυμπιακό. Θάνο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καταρχήν συγχαρητήρια για το νίκη σας χθες. Με την ευκαιρία να ξεκινήσουμε από εκεί. Πες μας πώς έγινε αυτό το διπλό. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο κέρδισε ο Παναθηναϊκός. Δεν έχασε ο ΠΑΟΚ. Μπορεί τα επίπεδα της απόδοσης του ΠΑΟΚ να μην κοιμάθηκαν όπως θα έπρεπε, αλλά νομίζω ότι εμείς τους αναγκάσαμε και από τον πρώτο πόντο μέχρι τον τελευταίο τα επίπεδα συγκέντρωσής μας και η τακτική μας ήταν 100% όπως θα έπρεπε και ο ΠΑΟΚ δεν άντεξε την πίεση. Νομίζω ότι το κυρίαρχο στοιχείο ήταν το σερβίς μας και σε συνδυασμό με τον μπλοκ άμυνα στη συνέχεια οδηγήσαμε τον ΠΑΟΚ σε λάθη και κάναμε ένα πολύ σωστό παιχνίδι. Όχι κάτι εντυπωσιακό, γιατί και εμείς έχουμε πάρα πολλά περιθώρια βελτίωσης. Εκμεταλλευτήκαμε την ανετοιμότητα του Ντάντε, όπως φάνηκε, αλλά σίγουρα ο ΠΑΟΚ δεν θα είναι αυτός στη συνέχεια του πρωταθλήματος. Έχει να δώσει πολλά, αλλά και εμείς. Γιατί και εμείς αργήσαμε να προπονηθούμε μαζί και έχουμε πολλά ακόμα να δώσουμε. Επομένως, οι οπαδοί του Παναθηναϊκού που αυτή την περίοδο περνάνε δύσκολα με το ποδόσφαιρο έχουν να περιμένουν κάτι από το βόλεϊ, μια προσδοκία τίτλου ίσως. Μέχρι τώρα πορεία μας έχει δείξει ότι στεκόμαστε πολύ καλά. Έχουμε ανταπεξέλθει σε όλες τις υποχρεώσεις μας, να το πω έτσι. Από την αρχή η ομάδα έχει μπει καλά, έχει κάνει νίκες. Και δεν είναι ακόμα Οκτώβρης, έχει μπει ο Δεκέμβρης, σε 20 μέρες τελειώνει και ο πρώτος γύρος και η ομάδα δείχνει ότι μπορεί φέτος να σταθεροποιηθεί ψηλά. Δεν μπορώ να υποσχεθώ κάποιο τίτλο ή να πω ότι ο Παναθηναϊκός θα φτάσει εκεί. Ο Παναθηναϊκός μπορεί να φτάσει ψηλά, αλλά επίσης μπορεί να κρατηθεί και στα επίπεδα που ήταν. Έχουμε μια ομάδα στα χέρια μας φέτος που μπορούμε να κάνουμε πολλά. Αλλά δεν υπάρχει κανένα εύκολο παιχνίδι. Δεν έχουμε την άνεση άλλων ομάδων. Κάθε παιχνίδι είναι ντέρμπι για τον Παναθηναϊκό. Είτε παίζει με την Οριστιάδα, την αναφέρω λόγω του ότι είναι τελευταία αυτή στη βαθμολογία, είτε παίζει με τον Ολυμπιακό, που αυτή τη στιγμή είναι πρώτος στη βαθμολογία. Τελικά ο Παναθηναϊκός είναι καλύτερος από πέρσι σε ένα πρωτάθλημα πολύ πιο ανταγωνιστικό. Συμφωνείς με αυτό? Σίγουρα είναι καλύτερος. Άμα σου πω όχι, θα δούμε, θα σου πω ψέματα, γιατί και η βαθμολογία και η βαθμολογική μας θέση το δείχνει αυτή τη στιγμή. Βέβαια τα δύσκολα τώρα ξεκινάνε. Είναι καλύτερος ο Παναθηναϊκός γιατί έχει, νομίζω, ποιοτικότερους ξένους. Έχει πιο έμπειρους ξένους. Οι δύο από τους 4 τους ξέρουμε. Ξέρουν την ελληνική πραγματικότητα. Οι άλλοι δύο είναι τρομερά ταλαντούχοι, μιλάω για τον Τζίροβιτς και τον Μεργαρέχο, και έχουν προσαρμοστεί σχετικά γρήγορα για τα δεδομένα του ελληνικού πρωταθλήματος. Γιατί το ελληνικό πρωτάθλημα είναι ένα πολύ δύσκολο πρωτάθλημα. Παίζεις με τον Μελγαρέχο. Ποιες είναι οι ιδιαιτερότητες του Κουβανού, μιας και ξέρουμε ότι παίζει πάρα πολύ γρήγορα, είναι αλτικός και εκρηκτικός αθλητής? Ιδιαιτερότητες δεν μπορώ να πω ότι υπάρχουν. Ιδιαιτερότητες ίσως υπάρχουν λόγω του ότι είναι Κουβανός, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Ξέρουμε ότι οι Κουβανοί είναι, όταν φεύγουν από τη χώρα τους, χρειάζονται κάποιο χρόνο προσαρμογής. Ο συγκεκριμένος παίκτης, επειδή είναι και πολύ νεαρός, είναι 18 χρονών, πολύ πιθανόν, δεν ξέρω, μάλλον στη συνέχεια μήπως είναι έξω από τα νερά του. Μέχρι στιγμής δείχνει μια τρομερή ωριμότητα για τον νεαρό της ηλικίας του, αλλά και για την καταγωγή του, για τη χώρα από την οποία προέρχεται. Γιατί έχουμε παραδείγματα Κουβανών που ξέρουμε ότι είναι ικανοί για το καλύτερο και το χειρότερο. Μέχρι στιγμής εμείς έχουμε ένα λαχείο στα χέρια μας. Είναι ένα πολύ καλό παιδί, πολύ σοβαρό παιδί, και είναι από την πρώτη μέρα που έχει έρθει είναι ένας μαχητής καθημερινά στην προπόνηση και ένα παιδί το οποίο ήρθε για να πετύχει. Νομίζω ότι σε λίγα χρόνια θα τον βλέπουμε στα καλύτερα πρωταθλήματα της Ευρώπης. Και για τον Τζίροβιτς, τι έχεις να πεις? Ο Τζίροβιτς είναι ένα μηχανάκι, κάνει όλη τη βρωμοδουλειά, ας πούμε, επικρατεί η έκφραση. Και αυτός νεαρός, ταλαντούχος, και κάνει την αθόρυβη δουλειά που λέμε, όπως κάνουν και κάποιοι παίκτες σε άλλα αθλήματα.
Πάμε στο ντέρμπι με τον Ολυμπιακό. Καταρχήν, δεν είναι και πολύ μεγάλο το περιθώριο που έχετε για να προετοιμαστείτε μετά τον ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ. Μπορεί ο Παναθηναϊκός να πάρει διπλό και στο Ρέντι? Μπορεί, όπως προείπαμε γενικώς, ο Παναθηναϊκός φέτος είναι ικανός για όλα. Συγκεκριμένα για το συγκεκριμένο παιχνίδι μάλλον, προερχόμαστε από μια πολύ μεγάλη νίκη, από ένα σερί νικών πάλι. Η μόνη κακή παρέθεση ήταν η Τασοβραχάτη, που αυτό τονίσαμε. Και γενικά στα επίσημα δείχνουμε μια σοβαρότητα, όπου χρειαστεί παίρνουμε το αποτέλεσμα, όπου χρειαστεί παίζουμε και καλό βόλεϊ. Τώρα μάτς Ολυμπιακού Παναθηναϊκού και τα προηγούμενα χρόνια έχουν δείξει ότι δεν μπορείς να περιμένεις κάτι συγκεκριμένο. Όλα παίζουν. Έχουμε δει τον Παναθηναϊκό με χειρότερες ομάδες στο παρελθόν, με μικρότερη δυναμικότητα ομάδας, να παίρνει αποτελέσματα στο Ρέντι. Άλλες χρονιές με ομάδες να μην παίρνει. Το ίδιο και ο Ολυμπιακός. Έχεις την εμπειρία πάντως από τα παιχνίδια αυτά, ναι. Γιατί έχεις αγωνιστεί και στον Ολυμπιακό, είσαι μέσα στο κλαμπ των λίγων που έχουν αγωνιστεί και στους δύο. Ποιες είναι οι ιδιαιτερότητες σε αυτή τη φάση μεταξύ των δύο ομάδων? Σε αυτή τη φάση, όπως το έχω ζήσει εγώ, είναι πρώτη φορά θα ζήσω ντέρμπι Ολυμπιακού Παναθηναϊκού με δύο καλές ομάδες. Τα προηγούμενα χρόνια υπήρχε μια διαφορά δυναμικότητας. Πάλι το αποτέλεσμα, όπως προείπα, δεν το ήξερες. Η πιθανότητα έκπληξης πάντα υπάρχει. Αλλά αυτή τη στιγμή βλέπουμε να παίζει ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός μετά από καιρό και να είναι ο ένας πρώτος και ο άλλος δεύτερος. Βλέπουμε ντέρμπι κορυφής Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Αυτό νομίζω ότι στο γήπεδο θα φανεί ως κάτι πολύ καλό. Ελπίζω να γίνει ένα γεμάτο παιχνίδι, με ωραίες φάσεις, να δούμε ένα παιχνίδι από τα παλιά. Και πάμε και στο League Cup και θα κλείσουμε με αυτό. Έχουμε το Final Four, ο Παναθηναϊκός πάει για πρώτη φορά εκεί, στην τελική φάση. Τι σημαίνει αυτό για σας και εάν μπορεί ο Παναθηναϊκός να κατακτήσει το πρώτο τίτλο στη διοργάνωση? Είναι διπλή η χαρά μας σαν Παναθηναϊκός, γιατί πάμε πρώτη φορά σε Final Four League Cup. Είναι δική μου χαρά γιατί ως μέλος του Παναθηναϊκού χαίρομαι που είμαι σε αυτή την ομάδα που το κατάφερα αυτό. Γιατί το League Cup δεν είναι διοργάνωση πλέον να γίνεται απλά για να γίνεται. Είναι ένας τίτλος ο οποίος έχει πάρει ένα πολύ μεγάλο χαρακτήρα. Και οι ομάδες τον κυνηγάνε και όλες οι ομάδες το καλοκαίρι ταυτίζονται. Λένε πάμε για Link Cup, κύπελλο, πρωτάθλημα. Είναι ο τρίτος τίτλος. Και ένα παραπάνω γιατί βλέπουμε ένα Final Four πολύ δυνατό. Η βαθμολογία αυτή τη στιγμή δείχνει ότι είναι οι 4 καλύτερες ομάδες τη δεδομένη στιγμή. Τον Ιανουάριο δεν ξέρουμε πώς είναι η βαθμολογία, αλλά βλέπουμε 4 πάρα πολύ δυνατές ομάδες, ιστορικές ομάδες. Και νομίζω ότι και εκεί θα ζήσουμε αρκετές συγκινήσεις. Και θα δούμε ένα δυνατό Final Four που θα κάνει καλό σε όλους μας, ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Και παίζουμε και μια ευχή, έτσι λόγω των ημερών, για τη χρονιά που έρχεται, για τη σεζόν που τρέχει. Για υγεία, καλό κουράγιο, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Νομίζω ότι μέσα από όλες τις δυσκολίες η αλλαγή του τρόπου σκέψης μας και οι ευκαιρίες που μπορούν να παρουσιαστούν, μπορεί ο καθένας να τις δουλέψει και να βγάλει κάτι καλό. Το μόνο καλό στην όλη κατάσταση είναι ότι γινόμαστε καλύτεροι σαν άνθρωποι. Εκτιμάμε κάποια πράγματα περισσότερο και έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας, σε όλα τα επίπεδα. Έτσι. Δεν μιλάω μόνο για τον αθλητισμό, γενικά σαν άνθρωποι, και μόνο πιο δυνατοί μπορούμε να βγούμε από αυτό. Το μόνο σημαντικό είναι να μην χάνουμε την αξιοπρέπειά μας. Και ο Θάνος Μαρούλης, τι είναι αυτό που θέλει από το βόλεϊ πριν έτσι φτάσει και αποχωρήσει? Ο Θάνος αυτό που θέλει είναι να είναι κάθε χρόνο και καλύτερα. Αγωνιστικά, στην υγεία. Και ένα πρωτάθλημα του Παναθηναϊκού, έτσι. Σαφώς, οι τίτλοι είναι πάντα. Από τη στιγμή που έχω κατακτήσει κάποιους τίτλους, είμαι της άποψης του κάθε χρόνο και ψηλότερα.
Αυτό όσον αφορά το κομμάτι των ομάδων και σίγουρα να συνεχίσω να είμαι στα πλάνα των εθνικών ομάδων και να σταθεροποιηθώ, θα έλεγα, και να συμμετέχω στους εκλεκτούς. Στους εκλεκτούς, ναι, και γιατί για μένα όταν κάνεις επαγγελματικό αθλητισμό δεν υπάρχει μεγαλύτερο πράγμα από το να είσαι μέλος στην εθνική ομάδα. Είναι η ύψιστη τιμή, είναι η ανταμοιβή του αθλητή, των κόπων του και είναι μεγάλη υπόθεση να παίζει με το έθνος μας. Θα τη δούμε σε τελικά Euro κάποτε, πάλι? Αυτή η ερώτηση τώρα τα τελευταία 6-7 χρόνια, ναι, κάποια στιγμή να τη δούμε. Περιμέναμε να τη δούμε πιο σύντομα, αλλά νομίζω ότι έρχεται η ώρα. Υπάρχει άπλετο ταλέντο, σίγουρα. Πλέον όμως πρέπει να σταματήσουμε να μιλάμε για το ταλέντο. Τα ταλέντα, η συγκεκριμένη φουρνιά της εθνικής ομάδας ήταν ταλέντα πριν 4, 5, 6 χρόνια, όταν έγινε η πρώτη ανανέωση τα πιο παλιά χρόνια. Τώρα θέλει σκυμμένο κεφάλι και δουλειά. Και να μην κρυβόμαστε πίσω από κανένα πρόβλημα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά.